Πρόγραμμα έξυπνων αγορών, Ιμπέρια, η δύναμη του καταναλωτή. Διαπιστώνεις μήπως και εσύ ότι στις 15 του μήνα τα λεφτά έχουν τελειώσει? Η πανευρωπαϊκή οικονομική κρίση χτύπησε και τη δική σου πόρτα. Αντιλαμβάνεσαι και εσύ οικονομική δυσκολία και θέλεις μια διαφορετική λύση από τις συνηθισμένες? Αντιλαμβάνεσαι ότι τα καθημερινά έξοδα διατροφής, καλοπισμού και συντήρησης είναι πλέον ακριβά? Ίσως το πρόγραμμα έξυπνων αγορών της εταιρείας μας σε βοηθήσει σε δύο από τα βασικά προβλήματα που προαναφέραμε. Πώς θα σου φαινόταν εάν προϊόντα όπως καθαριστικά προϊόντα περιποίησης προσωπικής υγιεινής, μακαρόνια και καφές κάθε μήνα τα έπαιρνες χωρίς να τα πληρώνεις? Θα σου φαινόταν υπερβολικό εάν αυτό συνέβαινε και με 15 λεπτά δουλειά στο μήνα σου ερχόταν και έξτρα δεύτερο εισόδημα να σε βοηθήσει στον προϋπολογισμό του σπιτιού? Ας ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα από την αρχή. Οι περισσότερες μας αγορές γίνονται από τα σούπερ μάρκετ, που παίρνεις σχετικά φθηνά προϊόντα, όχι της καλύτερης ποιότητας. Και φυσικά χωρίς να σου επιστρέφουν την παραμικρή έκπτωση για τις αγορές σου. Σωστά? Ψάξαμε και βρήκαμε ένα ιταλικό πολυκατάστημα, κάτι σαν το Amazon, με 3.000 κωδικούς προϊόντων ευρείας κατανάλωσης και ιταλικής ποιότητας, που με την αγορά σου επιστρέφουν σε κάθε ένα προϊόν έκπτωση με τη μορφή πόντων. Στο τέλος κάθε μήνα οι προσωπικές σου αγορές σου επιστρέφουν χρήματα μέχρι και 25%. Για τους ανθρώπους που θέλουν να συστήσουν αυτό το πρόγραμμα, η εταιρεία προσθέτει την κατανάλωση όλων αυτών των ανθρώπων σε σένα που κάνεις τη σύσταση. Αυτό σημαίνει ότι στο τέλος του μήνα όχι μόνο οι προσωπικές σου αγορές θα έχουν την ανάλογη έκπτωση, αλλά θα έχεις και κέρδος που προκύπτει από την κατανάλωση των ανθρώπων που έχουν κάνει αγορές από το κατάστημά τους, έχοντας βοηθήσει κάποιους από τους φίλους τους να κερδίζουν και αυτοί. Ας δούμε λοιπόν τους τρόπους ένταξης σε αυτό το πρόγραμμα. Πρώτον, δωρεάν εγγραφή μέλους και δικαιώματα αγοράς σε αυτό το ιντερνετικό πολυκατάστημα. Οποιαδήποτε στιγμή θέλουν με έκπτωση 25%. Δεύτερον, εγγραφή μέλους με κόστος 18 ευρώ εάν θέλουν να πωλούν τα προϊόντα με κέρδος 50%. Δηλαδή αγοράζοντας τη μισή τιμή. Και τρίτον, εγγραφή μέλους σαν συνεργάτης για να αγοράζουν τα προϊόντα με 50% έκπτωση, αλλά και να βγάζουν με 15 λεπτά δουλειάς έξτρα χρήματα το μήνα. Ο κανόνας είναι ένας και για όλους. Αγοράζουμε τα προϊόντα μας όχι από το σούπερ μάρκετ, αλλά από το δικό μας ιντερνετικό πολυκατάστημα που μας δίνει με την εγγραφή μας η εταιρεία, είτε είναι προϊόντα καθαριστικά, καφές, προϊόντα προσωπικής υγιεινής, κρασιά, τσάντες και ό,τι χρειαζόμαστε μέσα από τους 3.000 κωδικούς προϊόντων που μας προσφέρει η εταιρεία. Συστήνουμε ενδεικτικά πάντα λέγοντας 3 ή 5 ανθρώπους να αγοράζουν όπως εμείς κάθε μήνα από το δικό τους κατάστημα. Αρκούν 15 λεπτά ενασχόλησης το μήνα και αυτό είναι όλο. Αυτό και μόνο αυτό. Δείτε παρακάτω τα αποτελέσματα αυτού του προγράμματος. Εδώ είναι ένα παράδειγμα 3 ανθρώπων που θέλουν να κάνουν την προσωπική τους αγορά από το ιντερνετικό μας πολυκατάστημα. Υπάρχει ένα κέρδος μόλις 3 ευρώ,
από μια ομάδα 4 ατόμων. Στο δεύτερο επίπεδο υπάρχει μια ομάδα 13 ατόμων με ένα κέρδος 26 και 40. Στο τρίτο επίπεδο υπάρχει μια ομάδα 40 ατόμων με ένα κέρδος 76 και 20 ευρώ. Δηλαδή τα δικά σου προσωπικά προϊόντα δωρεάν. Στην ανάπτυξη αυτής της διαφάνειας υπάρχει μια ομάδα 121 ατόμων και ένα κέρδος 660 ευρώ το μήνα. Και μια ομάδα 364 ατόμων με ένα κέρδος που αγγίζει τα 2.933 ευρώ. Τώρα βέβαια κάποιος μπορεί να μην εντάξει 3, αλλά να θέλει να το κάνει πιο παραγωγικά και να εντάξει 5 ανθρώπους σε αυτή τη μέθοδο, σε αυτό το πρόγραμμα. Τότε από μια ομάδα 5 ατόμων υπάρχει πάντα ένα μικρό κέρδος 3 ευρώ. Στο δεύτερο επίπεδο, σε μια ομάδα 30 ατόμων, ένα κέρδος 114 και 60 του ευρώ, το οποίο είναι ουσιαστικά τα προσωπικά μας και ένα κέρδος 50-60 ευρώ επιπλέον στο πορτοφόλι μας. Στην επόμενη ανάπτυξη της διαφάνειας αυτής βλέπετε μια ομάδα 155 ατόμων με ένα κέρδος 849 ευρώ, καθόλου άσχημα με αυτή την μόνο προσωπική κατανάλωση των ανθρώπων. Και εδώ σε μια ομάδα 780 ατόμων βλέπετε ότι το κέρδος είναι 2.455 ευρώ που μπορεί να φτάσει μέχρι και 4.185 ευρώ. Η ανάπτυξη δεν τελειώνει εδώ, συνεχίζεται. Το αποτέλεσμα έρχεται με τις προσωπικές σου αγορές και προτρέποντας τα πρώτα σου άτομα να λειτουργήσουν με τη μέθοδό σου. Ευχαριστώ πολύ.